εφαρμογή που μπορεί να έχετε στο κινητό σας. Και έτσι λοιπόν, όταν επισκέπτεστε ένα μέρος και αναρωτιέστε και δεν ξέρετε τι προϊόντα παράγει αυτός ο τόπος και πού μπορείτε να προμηθευτείτε, μπορείτε πάρα πολύ απλά, κάνοντας ένα κλικ σε αυτή την νέα και καινοτόμο νομίζω εφαρμογή, να έχετε απαντήσεις. Σταματώ κάπου εδώ, γιατί πρέπει να μας μιλήσει ο ειδικός. Έχω κοντά μου και τον ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό, έναν από τους συνιδρυτές της ομάδας Καλούδια, τον Μάριο Καστερνάκη. Κύριε Καστερνάκη, καλησπέρα, καλό απόγευμα από το Ηράκλειο. Καλησπέρα από τα όμορφα Χανιά. Έχετε βροχή, εσείς τι έχετε εκεί, χαλάζει, τι καιρό κάνει στα Χανιά? Χτες είχαμε χαλάζει και βροχή, είναι αλήθεια, είχαμε πολύ άσχημο καιρό, σήμερα μόνο κρύο ευτυχώς. Μόνο κρύο, δεν έχουμε πιο έντονα καιρικά φαινόμενα. Εντάξει, ευτυχώς. Παρεπιπτόντως τώρα σας ρωτώ έτσι να πάρουμε και μια μυρωδιά από την αγαπημένη πόλη των Χανίων, από τον καιρό εκεί. Καθυστέρησα λίγο τη συνομιλία μας, το λέω και δημοσίως και σας ζητώ λίγο συγγνώμη μάλλον για αυτό. Και περνώ κατευθείαν στην πρώτη μου ερώτηση που βεβαίως είναι και η πολύ απλοϊκή. Θέλω να μου πείτε τι είναι τα καλούδια. Τα καλούδια, όπως είπατε και εσείς πιο πριν, είναι μια ηλεκτρονική πλατφόρμα που έχουμε αναπτύξει, η οποία έχει ως στόχο να φέρει σε επαφή τους παραγωγούς των παραδοσιακών προϊόντων όλης της Ελλάδας με τους καταναλωτές, με το καταναλωτικό κοινό. Είτε μιλάμε για τουρίστες και επισκέπτες που έρχονται κάθε χρόνο στη χώρα μας, είτε μιλάμε ακόμη και για εγχώριους καταναλωτές, δηλαδή εμάς τους Έλληνες που ταξιδεύουμε στα διάφορα μέρη της Ελλάδας. Μέσα από αυτή την πλατφόρμα καταφορούνται σε αυτήν παραγωγή από όλη την Ελλάδα. Παραγωγή όχι μόνο που φτιάχνουν βρόσιμα παραδοσιακά προϊόντα, αλλά και παραδοσιακά προϊόντα γενικότερα που έχουν σχέση με την παραγωγή, δηλαδή όπως ας πούμε η φαντά, μαχαίρια για παράδειγμα. Καταφορούνται με την πλατφόρμα μας, δίνουν πληροφορίες για την επιχείρησή τους, δίνουν πληροφορίες για τα προϊόντα που παράγουν και μετά οι χρήστες, συγκεκριμένα οι καταναλωτές, κατεβάζουν την εφαρμογή μας, την εφαρμογή Καλούδια στο κινητό τους και μπορούν στον τόπο που βρίσκονται να αναζητήσουν γύρω τους τι παραδοσιακά προϊόντα παράγει αυτός ο τόπος και από ποιους και πού μπορούν να τα προμηθευτούν. Εξαιρετική ιδέα, η οποία δεν υπήρχε μέχρι τώρα, κύριε Καστερνάκη. Είναι η πρώτη, νομίζω, είναι η πρώτη τέτοια εφαρμογή, έτσι δεν είναι αυτή που δημιουργήσατε? Ακριβώς. Το καλοκαίρι το 2014 ουσιαστικά που ξεκινήσαμε να δουλεύουμε πάνω σε αυτή την ιδέα, εντοπίσαμε ουσιαστικά ότι υπήρχε αυτό το κενό. Δηλαδή δεν υπήρχε μια οργανωμένη, αν μπορώ να το πω, βάση όπου θα περιέχει όλη την παράδοση από άποψη προϊόντων της Ελλάδας. Και εμείς ουσιαστικά με τα καλούδια αυτό ακριβώς προσπαθούμε να κάνουμε. Προσπαθούμε να φτιάξουμε έναν ηλεκτρονικό χάρτη, όπως μας αρέσει να λέμε, ο οποίος θα αντικατοπτρίζει, θα έχει πάνω του όλα τα παραδοσιακά προϊόντα της χώρας από όλους τους τόπους και από κάθε γωνιά της Ελλάδας. Εξαιρετικό. Καταρχήν να πω, για να μην το αμελήσουμε βεβαίως, ότι αυτή την ιδέα την υλοποιείτε έτσι, είστε μια ομάδα προπτυχιακών και μεταπτυχιακών φοιτητών. Έτσι, γιατί πρέπει να αναφέρουμε και τους άλλους δύο συνιδρυτές, αλλά και από πόσα άτομα αποτελείται η ομάδα, θέλω να μου πείτε, και από ποιες σχολές του Πολυτεχνείου Κρήτης. Γιατί είστε εδώ άνθρωποι που είστε εδώ στην Κρήτη και παρόλα αυτά θα μας ενημερώνετε για καλούδια που μπορούμε να βρούμε σε όλες τις περιοχές της χώρας, έτσι. Η ομάδα των Καλούδια αποτελείται αυτή τη στιγμή από 6 άτομα. 3 είμαστε συνιδρυτές, συγκεκριμένα εγώ, ο Πέτρος ο Κοντογιάννης και ο Σπύρος ο Δασκαλάκης. Και ακόμα 3 άτομα είναι ο Χρήστος ο Χριστοδουλόπουλος, η Νικολέτα η Παπαδογιάννη και ο Μάνος ο Παλάβρας. Είμαστε προπτυχιακοί και μεταπτυχιακοί φοιτητές στο Πολυτεχνείο Κρήτης, από το τμήμα ηλεκτρονικών, μηχανικών και μηχανικών υπολογιστών κάποιοι και από το τμήμα μηχανικών παραγωγής και διοίκησης κάποιοι άλλοι. Από το καλοκαίρι του 2014 εντοπίσατε έτσι αυτό το κενό, που προφανώς είναι ένα κενό. Είδατε, άμα κάποιος, ξέρετε, δεν έρθει να το καλύψει αυτό το καιρό, πολλοί από εμάς δεν θα το πάρουν με καθόλου είδηση. Ξέρετε. Θέλουμε να είναι όσο πιο καλή γίνεται αυτή η εφαρμογή, συνεχώς την αναπτύσσουμε και τη βελτιώσουμε. Προφανώς δεν το συζητώ καθόλου ότι θα χρειαστεί χρόνος και χρειάζεται χρόνος ώστε και να γίνει γνωστή και εσείς να την κάνετε ακόμη καλύτερη, να τη μάθουν οι παραγωγοί και να τη μάθουμε και εμείς οι χρήστες. Έτσι δεν το συζητώ καθόλου. Πείτε μου λίγο όμως πώς πάτε έτσι από την 1η Σεπτεμβρίου και με. Ήδη 700 και χρήστες στην εφαρμογή μας, δηλαδή 700 άτομα την έχουν κατεβάσει και ήδη έχουν ξεκινήσει και την χρησιμοποιούν. Το δείγμα που παίρνουμε από το κοινό μας. Αυτό ήθελα να πω, αν έχετε feedback και από τους παραγωγούς και από τους χρήστες. Αυτό είναι το σημαντικότερο απ' όλα. Το
δείγμα που έχουμε για τους παραγωγούς και για τους καταναλωτές είναι πολύ σημαντικό. Τα σχόλια που παίρνουμε είναι πολύ ενθαρρυντικά και προφανώς είμαστε ανοιχτοί σε κάθε πρόταση βελτίωσης που μπορεί να εντοπιστεί. Αλλά ωστόσο παίρνουμε πάρα πολύ ενθαρρυντικά σχόλια και αυτό ουσιαστικά είναι και το έναυσμά μας για να συνεχίσουμε όσο γίνεται πιο ένεργα. Δεν το συζητώ καθόλου. Να σας ρωτήσω λίγο συγκεκριμένα για τους εδώ παραγωγούς, τους τοπικούς παραγωγούς, αν έτσι γνωρίζουν την προσπάθειά σας, αν την έχουν αγκαλιάσει, αν έχετε ανταπόκριση από τους τοπικούς παραγωγούς. Καλή, θετική. Έχει πάρα πολύ καλή απόκριση όσον αφορά την Κρήτη γενικότερα γιατί συγκεκριμένα 45 και γραμμένους παραγωγούς. Κάτω, δηλαδή να την προωθήσει και με άλλους τρόπους όπως είναι η δική σας εφαρμογή. Άρα λοιπόν πια σας ψάχνουν, κύριε Καστερνάκη, έτσι δεν ψάχνετε μόνο εσείς. Ακριβώς, μας ψάχνουν εκεί και αυτό το οποίο θέλουμε να πούμε στον κόσμο και μέσα από την εκπομπή και στον κόσμο που μας ακούει και ειδικότερα στους παραγωγούς είναι ότι ουσιαστικά πλέον το βλέπουμε όλοι λίγο πολύ ότι τα περισσότερα πράγματα λειτουργούν μέσω του διαδικτύου. Η ενημέρωση που μπορεί να έχει κάποιος μέσα από το διαδίκτυο και από τις εφαρμογές διαδικτύου είναι πάρα πολύ μεγάλη. Οπότε πιστεύουμε ότι η εφαρμογή μας μπορεί να καλύψει αυτό το κενό, δηλαδή την προβολή και τη διαφήμιση των παραδοσιακών προϊόντων μέσω τεχνολογιών και μέσω του διαδικτύου και σε αυτό ουσιαστικά το σημείο μπορούν να βοηθήσουν τα καλούδια. Είναι ουσιαστικά ένας μοντέρνος, όπως αρμόζει για την εποχή και εναλλακτικός τρόπος διαφήμιση και προβολή παραδοσιακών προϊόντων. Και πολύ έξυπνος, δεν το συζητώ καθόλου. Μια τελευταία πολύ γρήγορη ερώτηση και θα παρακαλέσω και μια γρήγορη απάντηση για να μην σας διακόψω άγαρμα λόγω το ότι φτάνουμε στις 6. Υπάρχει κάποιο κόστος για τους παραγωγούς? Το ρωτώ γιατί μπορεί κάποιος που μας ακούει να το αναρωτιέται. Έχουν κάποια επιβάρυνση οι παραγωγοί για να μετέχουν σε αυτή σας? Καμία επιβάρυνση δεν υπάρχει ούτε για τους παραγωγούς που εγγράφονται, ούτε και για τους καταναλωτές που κατεβάζουν την εφαρμογή μας. Και τα δύο μέρη του συστήματος μας είναι εντελώς δωρεάν και ανοιχτά για κάθε ενδιαφερόμενο. Μάλιστα. Εξαιρετικά. Κύριε Καστερνάκη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι καλή συνέχεια και καλή επιτυχία. Και νομίζω ότι. Σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο.